Yo yo, what is up my G's? Σήμερα θα παίξουμε Minecraft Hardcore, Full Hardcore, βέβαια, ούτε καν core ούτε hard. Hardcore. Άρχισα πριν από 2 λεπτά, το είχα να βάλω σε 3 λεπτά. Και εδώ πέρα από το σπίτι μου, το ξέρω, είναι πολύ μεγάλο. Και λοιπόν παιδιά, τώρα αυτό δεν είναι το mine μου παιδες. Και δεν είναι το mine μου παιδες. Πάμε μέσα, όχι να πάω. Και κατεβαίνεις έτσι. Και οπ, κουτούλας. Και πού λέτε ρε παιδες, τώρα αρχίζουν τα σχολεία, τι έχει να πει γι' αυτό. Κατάλαβα παιδες, παιδαρόνια. Και πάτε παιδιά, εδώ πέρα βλέπετε το ίντερνετ μου που ανεβάζω. Είμαι σε 2 μέρες έχει ανέβει το βίντεο παιδιά. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση. Αυτό είναι το part 1. Δεν ξέρω αν θα ανεβάσω, αλλά επειδή ο μάμου με δέρω. Γεια. Αντίο. If you see it, then you mean it, then you know you have to go. Past and follow.